στο διάσημο παραμύθι για πρώτη φορά από το ταλέντο της εθνικής λυρικής σκηνής. Μια μαγική παραγωγή από την ποιοτική όπερα της Βιέννης σε χορογραφία Ρενάτη Καρδία και σκηνικά κοστούμια του τρίου της μόδας Κριστιαν Λεγρουά. Στην ορχήστρα της λυρικής σκηνής διευθύνει ο Ηλίας Βουγκούης. Η Σταχτοπούτα, 24 με 30 Απριλίου, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, αίθουσα 30. Εισιτήρια από 15 ευρώ. Έλα. Καλά να το αλήθεια, δεν πεινάμε τώρα.